Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, θα μου επιτρέψετε το βήμα αυτό, θα μου κάνετε αυτή τη χάρη, να μην απευθυνθώ σε εσάς, αλλά να απευθυνθώ στους αθανάτους νεκρούς. Συγκεντρωθήκαμε εδώ σήμερα, αθάνατοι νεκροί, για να σας θυμίσουμε και να προσευχηθούμε για την ανέλυσή σας. Όμως συμβαίνει το αντίθετο. Εσείς, αθάνατοι νεκροί, τιμήσατε το όνομα Έλλην και εσείς, ηρωικοί πεσόντες του γράμμου, θα πρέπει να προσεύχεστε και να μεσητεύετε για μας σήμερα. Ποια ήταν η ανταμοιβή σας για τη θυσία αυτή? Ποια ήταν η ανταπόδοση της πατρίδας? Για 20 περίπου χρόνια μετά από τη θυσία σας εγένοντος σε αυτόν εδώ το χώρο εξαιρετικές εκδηλώσεις με πάνδυνη παρουσία, με τις αρχές του τόπου, με στρατό, με πολιτικούς, με βουλευτές. Για ποιο λόγο? Για να σας τυπήσουν νεκροί? Όχι. Καπηλεύτηκαν τη θυσία σας, καπηλεύτηκαν τον αγώνα σας για ολίγους ψήφους. Καπηλεύτηκαν τη χαροκαμένη μάνα, το χαροκαμένο αδελφό που δεν ζει πια λόγω ηλικίας, για να πάρουν ψήφους. Αλήτες, προδότες, πολιτικοί! Και όταν ήρθε η λέλαπα της μεταπολίτευσης, η λέλαπα της μεταπολιτεύσεως, τότε όλοι σας λησμόνησαν. Λίγοι και διαλεκτοί έμειναν τότε να σας κάνουν δημόσινο. Όπως ο μακαριστός Μητροπολίτης Σεβαστιανός και εν συνεχεία ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης κύριος Ανδρέας. Αλλά να ξέρετε νεκροί, ήρωες, ότι πάντα λίγοι τρελοί έσωσαν αυτή τη χώρα. Ο Παπαφλέσσας, τρελός ελέγεται, ακραίος, όπως λεγόμαστε και εμείς σήμερα. Όσοι βρισκόμαστε εδώ, είμαστε οι ακραίοι. Είμαστε αυτοί που κάνουμε τις τελετές του μίσους. Ναι, κάνουμε τελετές μίσους, γιατί μισούμε οτιδήποτε ανθελληνικό, μισούμε οτιδήποτε θα σταθεί εμπόδιο στην ελευθερία της πατρίδας μας. Μισούμε όλους αυτούς τους προδότες και αυτούς θέλουμε να εξοντώσουμε. Μισούμε όλους τους ανθέλληνες, όλα αυτά τα ερυθρά σκουπίδια που είτε είναι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε είναι μέσα στη Βουλή, είτε είναι μέσα στην κυβέρνηση μέσω της Δημάρ, που μας υβρίζουν και μας λένε ακραίους, μας λένε εθνικιστές. Ναι, είμαστε εθνικιστές. Αυτά τα νέα παιδιά με τις μαύρες μπλούζες, αυτά τα παιδιά σηκώνουν στις πλάτες τους την Ελλάδα. Αυτά τα παιδιά θα ό,τι νεκροί θα σας δικαιώσουν. Και η νίκη δεν αργεί. Ζήτω η ελευθερία της πατρίδας μας. Για την ελευθερία της πατρίδας αγωνίστηκαν αυτοί οι Έλληνες. Ζήτω η Ελλάδα. Μηνύμα